Θα έλεγα και η δηλαδή, τα μέσα. Μετά από τόσα πολλά πράγματα και δυνατότητες που υπάρχουν, αν πω εγώ ότι στην υπηρεσία μας τόσο χρήσιμη, 6 μήνες είμαστε χωρίς σερβερ, και ότι δεν μπορούμε να αγοράσουμε ένα σερβερ. Από τα τελευταία 4 χρόνια προσπαθώ να κάνω κάποια προγράμματα, κολλάμε στο έλλειψη χρημάτων. Έχω να πω όμως ότι μπορεί να έχουμε έλλειψη χρημάτων, αλλά έχουμε πληθώρα ανθρώπινου δυναμικού, πολύ πρόθυμου που με αυτοθυσία ασχολούνται με τις φυσικές καταστροφές. Αυτή η παρουσίαση δεν μπορούσε να είναι πιο επίκαιρη. Ξεκινήσαμε βέβαια από να γίνει ο σεισμός, είχαμε κάποια σχέδια κάνει εμείς πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε το σεισμό, τι πρέπει να κάνουμε. Και βάλαμε τα σχέδια που μπήκαν στο πεδίο της μάχης αυτής της αντιμετώπισης των επιπτώσεων του σεισμού και είδαμε πού κολλάμε, πού προχωράμε και τι να κάνουμε. Η ΔΑΕΦ λοιπόν είναι η Διεύθυνση στο Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών, αντιπροσωπεύει την κρατική ετοιμότητα στην αντιμετώπιση των επιπτώσεων των φυσικών καταστροφών, γιατί τα προηγούμενα όλα είναι στο σχεδιασμό και την αντιμετώπιση. Εμείς πάμε επιτόπου στο έργο. Και αφορά και κυρίως τις αντιμετώπισης καταστροφών στα κτίρια, στο δομικό πληθυσμό της χώρας. Θα πω ότι τα τελευταία, από το 1979 μέχρι το 2017, έχουμε αντιμετωπίσει 410 συμβάντα, με τα σημαντικότερα βέβαια αυτά των σεισμών και των πυρκαγιών. Στην προσπάθειά μας λοιπόν με τα ίδια μέσα και με τις γνώσεις των συναδέλφων, ξεκινήσαμε κάποιες εφαρμογές. Το πρώτο ήταν μια δημιουργία ενός πρότυπου ηλεκτρονικού αρχείου για την καταγραφή των αιτήσεων. Μπορεί να φαίνεται λίγο όπως όλα αυτά που είπε ο Κώστας προηγουμένως, αλλά για μας είναι πολύ κρίσιμο στην τρόπο λειτουργίας μας. Ένα άλλο θέμα που θα θέλουμε να αντιμετωπίσουμε είναι η ηλεκτρονική καταγραφή των κτηρίων που έχουν πάθει ζημιές. Στη συνέχεια, ενσωμάτωση σε αυτή την καταγραφή του ιστορικού του κτηρίου, να δημιουργήσουμε μια ταυτότητα κτηρίου, η οποία διαχρονικά να μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε επόμενα συμβάντα. Το τρίτο είναι η χρήση drone, που τελικά πήραμε drone Κώστα με το αστυνομικό αστροσκοπείο για την Τάσο. Και το τέταρτο είναι που προέκυψε μετά το πρωτοφανές πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε. Εγώ είμαι 31 χρόνια στη αυτή τη διεύθυνση, με 6 χρόνια απουσία σε αυτή τη διεύθυνση. Δεν το έχω ξαναντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα αυτών των μαζικών καταστροφών και τη δυσκολία καταμέτρησης και επιμέτρησης των κτηρίων. Και με αυτό το προκύπτοντας αυτό το πρόβλημα, βρήκαμε και μία λύση πολύ ενδιαφέρουσα. Η ΔΑΕΚ, λοιπόν, μετά από ένα συμβάν, εφαρμόζει το σχέδιο δράσης που έχει, λειτουργεί η διεύθυνση άμεσα. Τα πρώτα πράγματα πρέπει να γίνει η συγκέντρωση πληροφοριών και χαρτών, κινητοποιείται το ανθρώπινο δυναμικό. Τα κλιμάκια της πηγαίνουν με κάθε μέσο. Δεν έχουν κάνει, είναι με κάθε μέσο στον τόπο του συμβάντου. Αυτό είναι από την επίσκεψή μας στο σεισμό της Λέσβου. 3 και 4 και μισή, δεν θυμάμαι τι ώρα έγινε, 5 και 4 το έφερε το Σινούκ. Συγκεντρωθήκαμε 10 άτομα τα οποία θα μπορούσαν να φύγουν. Τελικά οι 2 προλάβαμε το Σινούκ, οι άλλοι ήρθαν με βραδινή πτήση και βγάζοντας έξω κάποιους άλλους από την πτήση. Εδώ είναι από το σεισμό της Λίμνου, πάλι το μεσημέρι, τα απόγευμα ήμασταν εκεί, γιατί την επόμενη μέρα είχαμε εκλογές και έπρεπε να δούμε τα σχολεία. Ξεκινάμε λοιπόν με το πρώτο θέμα που προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε, το ηλεκτρονικό αρχείο αιτήσεων. Αυτό το αρχείο, θα το δείξω και αναλυτικά σαν έξαρση, δεν τα κατάφερα η γνώση της τεχνολογίας δεν τόσο καλές. Αυτό υπάρχει ένα ηλεκτρονικό αρχείο, το χρησιμοποιήσαμε τώρα στην Λέσβο, όπου μέσω του ηλεκτρονικού κέντρου που είχαν κάνει στο Γενική Γραμματεία Αιγαίου, οι πολίτες παίρναν και λέγανε τα αιτήματά τους. Τα οποία αιτήματά τους μπορεί να ήταν.
Αυτό είναι ένα πρότυπο που έχουμε δημιουργήσει για την Αθήνα. Εδώ γράφει το όνομα του πολίτη, το επώνυμό του, το όνομά του, κάποια στοιχεία εδώ από το δύο ταυτότητας. Τώρα βάλαμε αφημί για το διαίτηση που κάναμε με την Λεύκο, ημερομηνία γέννησης αν θέλεις. Και λέμε λοιπόν τώρα έχουμε επιλέξει το πάλι, μπορούσε να επιλεγεί ποια πήραμε την Αθήνα, ποιος Δήμος είναι, βάλαμε λοιπόν το δικό μας χρήση. Έχουμε κρεμάσει σε αυτό όλους τους δρόμους της περιοχής. Εντοπίζω λοιπόν εγώ ότι θα τον δρόμο να πάω. Λέω OK, στον καράβι τον δρόμο και μετά πάμε εδώ που τι ζητάει ο πολίτης. Ο πολίτης λοιπόν ζητάει, θα μπορούσε να ζητήσει είτε ξέρω εγώ αυτοψία. Αυτό έχει γίνει γιατί οι αρχικές αιτήσεις, οι πολίτες μπορεί να ζητούν τα πάντα. Μπορεί να ζητήσουν αυτοψία, μπορεί να ζητήσουν αποζημίωση προσκευής, επικινδυνότητα, να έχει καταστρέψει το αυτοκίνητό του, τραυματίας, αγνοούμενος, οτιδήποτε. Μπαίνει λοιπόν εδώ πέρα ξέρω αυτοψία για παράδειγμα, στο τηλέφωνο επικοινωνίας που πρέπει απαραίτητα να αποσυμβολωθεί, γιατί δεν θα όλα τα στο σπίτι του και τέλος πάντων λέμε τελικά το τυπώνουμε για να το δούμε να το επιβεβαιώσουμε και μετά κάνουμε save. Αυτό λοιπόν πάει σε έναν πίνακα Excel, σε αυτόν εδώ, όπου πλέον είναι μοναδιαία αυτή η αίτηση. Σε αυτό το πίνακα λοιπόν μπορεί μετά ο χρήστης, όποιος είναι αυτός, είτε είναι ο Δήμος, είτε είναι εμείς, είτε είναι η περιφέρεια, ανάλογα με την αρμοδιότητα και πώς εξυπηρετεί το πολίτη, θα κάνει ένα φίλτρο που θα πει, ξέρω εγώ. Εμείς θέλουμε αυτοψίες. Άρα πάμε εδώ πέρα στην είδος αίτησης, αυτοψία. Κάνουμε λοιπόν φίλτρο, παίρνουμε όλες τις αυτοψίες και απομονώνουμε τις αυτοψίες από τα άλλα αιτήματα του πολίτη. Πάει ο Δήμος, θέλει τα αιτήματα για υποσκευή. Παίρνει από αυτό το Excel τα αιτήματα για υποσκευή. Και έτσι ο καθένας φορέας, στα πλαίσια της διαλειτουργικότητας, εξυπηρετούμαστε όλοι μαζί από μία αίτηση που θα κάνει ο πολίτης. Γιατί προέκυψε αυτό το πρόβλημα, γιατί εμένα είναι ο καημός μου, το σεισμό στην Κεφαλονιά. Ερχόταν ο κάθε πολίτης, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, έπαιρνε τηλέφωνο στο τηλεφωνικό κέντρο που είχε δημιουργηθεί στην Κεφαλονιά, έπαιρνε και ο διπλανός του για το ίδιο κτίριο, την άλλη μέρα ξανά έπαιρνε, με αποτέλεσμα να υπάρχουν πάρκα από αιτήσεις, τις οποίες δεν μπορούσαμε να τις ξεχωρίσουμε. Αυτό λοιπόν το πρόγραμμα, στη συνέχεια, αφού καταγραφούν σε αυτό το πίνακα, μπαίνουν σε ένα πίνακα, σε ένα χάρτη της περιοχής, όπου εντοπίζονται πάνω στο χάρτη τα σημεία με τις αιτήσεις, βγαίνει η αίτηση εδώ και μετά παίρνει ο μηχανικός το κλιμάκιο που θα κάνει την αυτοψία, παίρνει το χάρτη αυτό και πηγαίνει και κάνει την αυτοψία τακτοποιημένα και χωρίς χάος και χωρίς αν δεν ξέρουν ότι είναι κάτι και καταρχήν κάνει σαρώνει από τον δρόμο, για παράδειγμα. Παίρνει όλες τις αιτήσεις από τον δρόμο, δεν πάει κάθε μέρα να ξανακάνει την ίδια περιοχή, γιατί έχουν συγκεντρωμένα όλα. Εδώ λοιπόν, σε αυτό το εδώ πέρα, βλέπετε ότι βγαίνει η αίτηση με μια εφαρμογή. Ο πολίτης ποιος είναι, το τηλέφωνο και αυτά μαζί του πάρει το τηλέφωνο και κάνει αυτοψία. Αυτό είναι το πρώτο πρότυπο. Το χρησιμοποιήσαμε αυτή τη φορά στην Λέσβο. Εμείς το θεωρήσαμε πολύ ωραίο, το χρησιμοποιήσουμε. Αφού το βάλαμε και το τοποθετήσαμε και ήταν του φάνηκε και πολύ ενδιαφέρον στη Γενική Γραμματεία Αιγαίου, στο τμήμα της πληροφορικής. Μετά ξαφνικά λέει δεν έχουμε ανθρώπους να το καταγράψει. Παράλληλα και εμείς από την κοινή τουρκική απόφαση που υπάρχει δεν έχουμε δυνατότητα να πάρουμε διοικητικούς υπαλλήλους μαζί μας. Οπότε προέκυψε πρόβλημα. Όμως ευτυχώς με προθυμία της Γενικής Γραμματείας Αιγαίου, η οποία βοήθησε πάρα πολύ, έβαλε ανθρώπους στο τηλεφωνικό κέντρο και παράλληλα κάποιους δίπλωτε που κατέγραφαν. Γιατί ο ίδιος που έπαιρνε το τηλέφωνο δεν ήξερε να καταγράφει. Τέλος πάντων το λύσαμε ευτυχώς. Και λειτουργήσε αυτό το σύστημα. Εδώ βέβαια δεν είχαμε τρόπους, είχαμε τοπικές κοινότητες. Το δεύτερο πρόβλημα που υπάρχει και για μας, και τώρα για όλους τους υπόλοιπους που είναι φαίνεται κουτό ή απλό ή αστείο, για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έχει τύχει και έχουμε περιοχές που έχουν αλλεπάλληλα συμβάντα και είμαι σίγουρη και διαπιστωμένα και μη διαπιστωμένα ότι έχουν δοθεί στεγαστικές συνδρομές για το ίδιο κίνητο πάρα πολλές φορές. Διότι αυτό που μας φέρνει ο πολίτης είναι ένα συμβόλαιο, ένα πληκοσύμφωνο, ένα δεν ξέρω τι,
το οποίο περιγράφει το οικόπεδο χωρίς να περιγράφει το κτίσμα. Το κτίσμα το οποίο ασκούσε ένα πρωτόκολλο που χρειάζεται επικοινωνία στη Μωρό, που εμείς το καταγράφουμε μεν, αλλά αυτό μπορεί να ξεγράφει στο επόμενο σημάδι και να το ξαναγράφει ο γιος τώρα, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε. Λοιπόν, αυτό που έχουμε δώσει, το δώσαμε εντολή και έγινε στον προσυσμό. Αλλά έγινε και μια δουλειά επιπλέον, πήγαμε στην Λευκάδα και καταγράψαμε στα 3 χωριά όλα τα κτίρια που είχαν κρυφτεί κίτρινα και κόκκινα. Βάλαμε δηλαδή γεωγραφικές συντεταγμένες. Τα βάλαμε σε ένα χάρτη. Εδώ είναι από το Δράγανο, με την κίτρινη πινέζα τα κίτρινα, με την κόκκινη πινέζα τα πέτρα τα κόκκινα. Και σε αυτή την πινέζα λοιπόν κρεμάμε πάνω τα στοιχεία του ακινήτου και τον δευτεροβάθμιο έλεγχο. Στη συνέχεια θα προσθεθεί στοιχεία της άδειας επισκευής, των δόσεων που θα πάρετε, λοιπόν θα έχουμε μια πλήρη εικόνα για το πώς έχει αποκατασταθεί αυτό το κτίριο. Το επόμενο είναι η χρήση επανδρομένου σκάφους που κάναμε στη Θάσο, σε συνεργασία με το Εθνικό Αστεροσκοπείο, μια και από πέντε λεπτά δεν θα πηγαίνω πολύ. Αυτό είναι το σκάφος που χρησιμοποιήσαμε. Υπήρχαν και άλλα στη διάθεσή μας. Εδώ είναι ο τόπος το σημείο όπου ξεκινήσαμε τη δράση. Εδώ είναι την ώρα που ξεκινάει το δρόμο να φύγει, φεύγει, πετάει και εντάξει, η ομάδα. Εδώ είναι η πορεία του πώς καταγράφηκε και τι έκανε και τα αποτελέσματα των αυτοψιών. Από τα αποτελέσματα λοιπόν των αυτοψιών εντοπίσαμε τα κτίρια τα οποία είχαν καεί. Για τα οποία μπορούσαμε να βγάλουμε μετά τις διαστάσεις τους και τις συντεταγμένες στους όλα τα στοιχεία που χρειαζόμαστε για να τα εντάξουμε στο πρόγραμμα. Το τελευταίο λοιπόν πρόβλημα που προέκυψε στον σεισμό στην Λέσβο ήταν πάρα πολλά κτίρια που δεν μπορούσαμε να μετρήσουμε. Λόγω επικινδυνότητας, λόγω δυσκολίας πρόσβασης, ξεκινήσαμε λοιπόν σε αυτοψίες. Εδώ δίνω μερικές φωτογραφίες από την Λέσβο για όσους δεν έχουν εικόνα να καταλάβουν το είδος του προβλήματος. Τα κτίρια ήταν σε πάρα πολύ άθλια κατάσταση, πολύ δύσκολη η πρόσβαση, πολύ δύσκολο το μέτρημα, πολύ επικίνδυνο για τους συναδέλφους μηχανικούς, οι οποίοι πραγματικά, σας το λέω, το καταθέτω εδώ με μεγάλη αυτοθυσία, κάνουν συνέχεια αυτοψίες από την πρώτη μέρα, με 40 τόσους βαθμούς σήμερα, χτες, ξέρω εγώ, και όλο το καιρό. Εδώ, η συνάδελφος που μέσα στα συντηρία προσπαθεί πάνω στο πόδι της να καταγράψει τα στοιχεία. Εδώ είναι το άλλο έλλειμμα το οποίο προσπάθησα να το λύσω, δεν τα κατάφερα να νομίζω τώρα να το λύσω. Είναι ότι θα έπρεπε να είχαμε αυτά τα στοιχεία που παίρνουν εδώ, να καταχωρούνται στο κινητό και να παίρνουν σε μια βάση δεδομένων αυτόματα. Μέχρι τώρα δεν τα κατάφερα. Νομίζω ότι τώρα είμαστε σε καλό δρόμο. Εδώ λοιπόν είναι τη συνάδελφος που καταγράφει το πόδι της, εδώ πάλι φωτογραφίες από τον συνάδελφο. Και εδώ να πάρετε μια εικόνα που μετράγανε ακριβώς οι συνάδελφοι, έτσι. Σε τι χώρους και κοιτάξτε σε τι κίνδυνο βρίσκεται ο συνάδελφος εδώ πέρα μπροστά. Σε ένα μετασυσμό, δεν συζητάμε, τυχεροί, είμαστε τυχεροί. Και τι από την πρώτη μέρα που πήγαμε, και που πήγε ο Υπουργός, και που πήγε ο Πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, και όλοι οι άλλοι που κάναμε τη βόλτα μας στην περατζάρα μας στο χωριό, είμαστε τυχεροί που δεν έγινε ένα μετασυσμός. Θα είχαμε θρηνήσει πραγματικά. Δηλαδή, για όσους δεν το ξέρουν, οι συνθήκες ήταν αφάνταστες εκεί πέρα, πάρα πολύ επικίνδυνες. Εδώ είναι ένα βίντεο που τραβήχτηκε, εμείς πήγαμε με το Συλλογικό και αμέσως μετά πήγαμε εκεί, όπου μαζί με την ΕΜΑΣ πήγαμε στην αξιολογισμό της κυρίας που είχε σκοτωθεί. Βέβαια, κυκλοφορούσαμε κι εγώ πρώτη ανάμεσα σε αυτούς με το κράνος στο χέρι, λάθος μεγάλο, έτσι. Και κυκλοφορούσαμε ανάμεσα σε αυτά 3-4 ώρες μετά το σεισμό, όπου μπορούσε να γίνει το οτιδήποτε για να πέσει πάνω στο κεφάλι μας και να έχουμε θύματα. Λίγο το βίντεο και να συνεχίσουμε. Δεν είναι μικρό. 2. Στο που βαρνάει σου πια. Είναι το σημειώμα. Τελείωσα αυτό το βίντεο. Είχαμε λοιπόν ότι στην επιλογή εκεί κυκλοφορούσε ένα τρόπο στον αέρα. Μας το είπε ο κύριος Σεντράκη, μας ενημέρωσε, λοιπόν, αυτό το... Ήρθαμε σε επικοινωνία, λοιπόν, με το Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Πήγα εγώ στο Πανεπιστήμιο.
κλείσιμο πρώτο. Θα σας πω καταρχήν διότι έχουν όψεις των κτηρίων. Τα κτίρια, ο οικισμός είναι παραδοσιακός. Άρα για να πάθει, για να ανακαταστεί και να ανακατασκευαστεί πρέπει να τηρηθούν κάποιοι όροι. Άρα πλέον έχουμε στοιχεία των όψεων. Σε συνεργασία λοιπόν με το Πανεπιστήμιο, όταν με ενημερώσαν, τους εξήγησα τις ανάγκες μας. Τους είπα ότι εμείς έχουμε καταγράψει κίτρινα και κόκκινα κτίρια. Εδώ είναι οι μετρήσεις που έκαναν τον τρόπο. Εδώ είναι οι εικόνες από ψηλά που εντάξει είναι. Αυτό μπορεί να το έχετε δει και από αλλού. Είναι εικόνες μέσα στο χωριό. Το αποτέλεσμα όμως είναι αυτό που μπορούμε να πάρουμε και θα το δούμε σε επόμενες φωτογραφίες, ότι είναι μπορούμε για τα σπίτια τα οποία τα έχουμε εντοπίσει, τα έχει καταγράψει το Πανεπιστήμιο πάνω στο χάρτη, ποια είναι τα κτίρια με τις συντεταγμένες τους, μπορούμε πλέον να τα μετρήσουμε. Όλα αυτά τα κτίρια που δεν μπορούσαμε να μετρήσουμε, έχουν κάνει 200 πρωτόκολλα, 220 πρωτόκολλα επικοινωνίας εξημερών. Τα 110 περίπου τα έχουμε μετρήσει, τα 110 είναι αμέτρητα. Αυτό τι σημαίνει, δεν μπορεί να πάει να το κατεδαφίσει κανείς, διότι θα χάσουν τα στοιχεία, θα χάσουν τις πραγματικές διαστάσεις. Τώρα με αυτόν τον τρόπο, και αν περιμένουμε να γίνει σιγά σιγά η κατεδάφιση, αυτό θα καθυστερήσει πολύ μαζί με τις εκκρίσεις από την αρχαιολογία, από την νεωτεροτιμία, από την περιφέρεια Αιγαίου. Αυτό τελειώνει λοιπόν αυτό. Πάμε και παρακάτω διαφάνεια και τελείως. Λοιπόν, αυτό είναι τελείως, δεν πειράζει, τελειώνει. Αυτό είναι μια φωτογραφία από τα αποτελέσματα που παίρνουμε και πώς εκμεταλλεύουμε. Και εδώ λοιπόν αυτό είναι πολύ σημαντικό, ότι βλέπεις το σπίτι αυτό, το γυρνάς, το περιστρέφεις, το βάζεις πάνω από σημεία, μετράς απόσταση παραθύρων, από ύψος, μήκος, πλάτος, δηλαδή αυτά είναι ό,τι ακριβώς χρειαζόμαστε εμείς για να τα καταγράψουμε στο πρωτόκολλο. Παράλληλα, για να μια και βιαζόμαστε, θα πάω παρακάτω ότι μας έχουν φτιάξει μια εφαρμογή, αυτή την εφαρμογή που ψάχνω παρεντερές, να μπορούμε μέσω του κινητού να σημειώνουμε και να παίρνουμε φωτογραφίες στο κτίριο και να πηγαίνουμε σε μια κεντρική βάση δεδομένων. Και είπαμε ότι θα τις διαθέσουμε κιόλας αυτή την εφαρμογή. Εδώ είναι διάφορα σημεία πώς θα μετράς, πώς παίρνεις τα ύψη κλπ. Εδώ έχει πάρει ας πούμε, το άνοιγμα του παραθύρου που διαστάσεις έχει. Μετά πιο μετά παίρνει το ύψος του κτίριου. Μια και βιάζεται η ίσα, πάμε στην τελευταία διαφάνεια. Στην τελευταία, όπου εδώ το Πανεπιστήμιο έχει καταγράψει τα κίτρινα κατακόκκινα σπίτια πάνω στο χάρτη. Όπου έχουμε πλέον μια εικόνα τι ακριβώς γίνεται. Και το επόμενο είναι λοιπόν το τελευταίο, είναι αυτή η εφαρμογή για την οποία λέγαμε. Μέσω του, θα σημειώνω το πρωτοβάθμιο και δευτεροβάθμιο έλεγχο μέσω μια εφαρμογή στο Πανεπιστήμιο και θα μπαίνουν σε μια βάση δεδομένων και θα τα έχουμε αμέσως ηλεκτρονικά, δεν έχει κάτσει και κατάγραφε τώρα παίρνοντας την αντί να βάλουν τους διοικητικούς να καταγράψουν και δεν ξέρω τι. Και το τελευταίο, το οποίο θα το διαβάσω όμως, είναι από τον συνάδελφο που με μιλούσε προηγουμένως, το έκανε ανάρτηση στο Facebook. Εγώ το βρίσκω άκρως συγκινητικό. Λέει λοιπόν ότι ένα μεγάλο ευχαριστώ στους Παναγιώτη και Αποστόλη για τη βοήθεια που προσέφεραν στα κλιμάκια των Ιταλικών στην Βρύσα, παρόλο που είχαν πληγεί και αυτοί από το σεισμό. Ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά της ΔΑΕΦ για τη μεγάλη προσπάθεια που κατέβαλαν και ένα μεγάλο συγγνώμη στους